Γενική καθαριότητα, να αποδώσουμε τη δυτική χαρά στους κατοίκους μέχρι να κάνουμε τη γενική ανακατασκευή και ανάπλαση της χώρου εδώ. Παίρνουμε ό,τι μέτρα μπορούμε ασφάλειας, εύρυθμης λειτουργίας του χώρου. Το Τζαφίρα πάρε το τούτο που να φαίνεται και δεν μας έδωσε το τούτο. Πάλε μπροστά Γιάννη, πάλε μπροστά. Περίμενε. Δουλίτσα. Πάμε ψέτα από εκεί να... Ακίνη, θα κοπεί. Έλα, πάμε ψέτα από εκεί να βάλουμε το... Τράβα, δεν κόβεται τίποτα, τράβα. Σταύρο, πάρε το σφυρί το κοπίδι. Μιχάλη και ανάπη. Σταύρο, το σφυρί και το κανέμι, Σταύρο.